όλα τα προγραμμένα εγώ από τη γιαγιά. Και μετά βάζω το ελαιόλαδο. Το ελαιόλαδο και ανακατεύω και σε πολύ πολύ χαμηλή φωτιά και γίνεται αμέσως. Δηλαδή είναι μια διαδικασία. Συγγνώμη που σας διακόπτω για να τελειώσουμε. Ανακατεύουμε το ευτέριο έλαιο με αμυγδαλέλαιο και είναι έτοιμο. Θα βάλουμε στα μπουκαλάκια μας και θα χρησιμοποιήσουμε όποτε έχουμε ανάγκη. Τώρα εμείς θα βάλουμε... Ανάγκη από τι? Από πόνους. Αν έχουμε... Το είπε. Να κάνω μια ερώτηση. Γιατί δεν βάλαμε κατευθείαν το ευτέριο μέσα στο κλασικό μπουκάλι και να το ανακοινήσουμε? Γιατί πρέπει να βάλουμε στα μπουκαλάκια για να το πάρετε. Για να μπορούμε να βάλουμε στα μπουκαλάκια για να μπορείτε να πάρετε και να μετρήσουμε. Να ρωτήσω κάτι. Τώρα αυτό το λάδι το φτιάξατε με το εθέριο. Αν εγώ ας πούμε φτιάχνω δικό μου λάδι από λεβάταβες, όπως είπατε χτες για, δεν θυμάμαι ποιο είχαμε, που μένει 3 εβδομάδες σε ένα βάζο, το εκχύλισμα. Και βάζω αυτό στο λάδι, να κάνω θεραπευτικό λάδι. Το εκχύλισμα δεν διαλύεται σε λάδι, το εκχύλισμα διαλύεται σε νερό. Είναι υδατοδιαλυτό, ενώ το εθέριο έλαιο είναι... Εγώ φτιάχνω, ας πούμε, κόβω τη λεβάντα, Ναι. Μασεύω, όχι ψιλοκόβω χοντρά και τη βάζω σε αμυγδαλέλαιο. Στο βασάκι με κλειστό το Και κάνεις ένα εκχύλισμα ελαίου. Ναι, αυτό που μου βγάζει δεν είναι το ίδιο από όταν Θα είναι στο 2%, συγκέντρωση θα είναι πιο αραιό. Πιο αραιό είναι. Και είπαμε ότι η θεραπευτική δράση Μα Νίκο, τι κάνεις εδώ τόση ώρα? είναι λόγω της συγκέντρωσης. Προσπαθούμε να βγάλουμε το ζουμί. Όχι λόγω του ότι μυρίζει. Να δώσουμε και άλλο. Το 2% είναι το ελάχιστο ποσοστό. Έχω κορίτσι εδώ, έχω μικρό αντιβολέμιο. Θεραπευτικής. Αλλιώς το άλλο θα είναι μια χαλάρωση, θα είναι μια ευχαρίστηση, μια ευεξία. Όταν όμως έχεις μια ψήξη και δεν μπορείς να την αντιμετωπίσεις, δεν θέλεις να την αντιμετωπίσεις με φάρμακα, τότε κάνεις μια καλή εντριβή με αυτό το θεραπευτικό έλαιο. Τότε πρέπει να είσαι στο 2% ποσοστό για να έχεις αποτελεσματικότητα. Yeah, I get it. Okay, come on.